Λοιπόν, η αποστολή μας ξεκίνησε. Ξεκινήσαμε από Αθήνα, είναι περίπου 7 η ώρα το πρωί, με κατεύθυνση προς Χαλκιδική. Εκείνη η ιστορία είναι πολύ μεγάλη. Έχουμε εδώ και ένα χρόνο περίπου ασχοληθεί με αυτή την υπόθεση. Έχουμε ακούσει μάλλον και δεν έχουμε ασχοληθεί. Είναι η πρώτη φορά που ασχολούμαστε. Είχαμε ακούσει όμως πολλές αναφορές για το συγκεκριμένο χωριό που πάμε. Οπότε τώρα ήρθε η ώρα να βρέθηκε και ένα άτομο από εκεί που μας επιβεβαίωσε την ιστορία αυτή που ακούγαμε. Οπότε αποφασίσαμε να το κάνουμε αυτό το ταξίδι και να φύγουμε όλοι μαζί για να κάνουμε αυτή την αποστολή. Ξεκινήσαμε εγώ, ο Νίκος και ο Αντώνης και πάμε να βρούμε τον Ηλία Θεσσαλονίκη. Εκεί έχουμε το σημείο συνάντησης, να τον πάρουμε μαζί μας και να συνεχίσουμε τη διαδρομή μας. Η αιτία αυτού του ταξιδιού είναι από αναφορές που είχαμε από δύο φίλους της ομάδας. Στη συνέχεια, σε αυτό το χρονικό διάστημα, επιβεβαιωθήκαν αυτές οι μαρτυρίες και από άλλα άτομα συμπτωματικά από εκείνο το χωριό. Οπότε έτσι πήραμε την απόφαση να κάνουμε αυτό το ταξίδι. Πρώτη στάση Θεσσαλονίκη, περιμένουμε να παραλάβουμε τον Ηλία. Έχουμε κλείσει ραντεβού και θα έρθει σε λίγα λεπτά στο σημείο συνάντησης. Ήταν στη Βέρεια. Τα χωριάτικα είναι αυτά, μισή ώρα. Μια ώρα ήταν. Δηλαδή τώρα έχουν περάσει 40 λεπτά, κάτι άλλο ακόμα. Αντί να πούμε πριν έχουν περάσει 42, έχουν περάσει 18-45 λεπτά. Το επόμενο τέταρτο θα έρθει. Α, τον πάρουμε ένα τηλέφωνο να δούμε γιατί έχει καθυστερήσει πολύ. Το πελάγκωσε στο τρόπο. Καλώς ήρθατε, καλώς ήρθατε. Αλλά 100 καψές. Το πήγες με 200? Γεια σου Λεϊδιακό. Τι λέει? Sorry. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Δικαιολογήσε. Άξιζε, δηλαδή τον κόπο. Το μοτέρ. Το μοτέρ χτυπάει. Το γυάλιξε. Φέρ το εκεί μπροστά. Να βγω με την όπιστε να το βάλεις εσύ. Γιατί έχουμε κρατήσει. Αλλά πρέπει να το πάρεις ανοιχτά για να το χώσεις μέσα. Να το φτιάξουμε τώρα, εσύ είμαστε αντιθέσιμοι. Θα τον δώσεις πάλι για αυτό. Θα τον βρούμε για αυτό το πράγμα. Πρέπει να κάνει πίσω εσύ να βγεις και να κάνει πίσω για να μην έρθει κάποιος εδώ. Ναι, πάει μπροστά ρε. Μπέργκερ, Και θα βγω πίσω με τον κόλλο. νερό και να μ' αφήσετε να κοιμηθώ. Καλά και να περάσει ο κόσμος ρε. Θα σε βάλουμε για ύπνο. Την μαλακία. Όχι, εγώ γράφω για να τα βγάλω όλα στην κάμερα να σου πω μετά. Θα σας φτιάξω εγώ όλους μετά. Φάκελ όλοι. 2 ώρες παρά 10 λεπτά έκανα. Ρε, πώς δεν σε πάω ρε. Δεν ετοιμαζόμαστε Ένα τσιγαράκι κύριε Αντώνη Βλάχο. Μπορούμε να τακτοποιήσουμε τα αυτοκίνητα, θα έχουμε και το. Θέλω κοκακόλα, μπέργκερ. Θα πάω να σπάρω. Τώρα σου πάρουμε τα πάντα. Τι άλλο θέλεις? Γιατί Να πάω εκεί.
Απέναντι. Αλλά Μα, κάτσε, πάρω. να πάρουμε και το δρόμο. Θες τώρα ή να πάρουμε το Όχι, δρόμο? παίρνουμε και τον δρόμο. Ο τελεία κλάβουλας. Οργανωθήκαμε τελικά. Ήρθε η ώρα της αναχώρησης από Θεσσαλονίκη. Ώρα αναχώρησης για Χαλκιδική λοιπόν. Control over όλα. Αριστείς. Σαν το κεφάλι του Κατσαντών σου λέω. Θέλουμε όλο το πακέτο. All the packet. Δεν τα έχω όλα ρε Νικό, η Μπελούγκα δεν μ' άφησε περιθώρια να σκεφτώ πολύ. Αφού ρε θηρίο τα κατάφερες και με μπελούγκα. Εδώ και εδώ. Δεν είναι χοντρό, φίλε. Εδώ και εδώ. Είναι στο λιπί. Θέλω να το δω. Το ξέρα. Στη μικρή πόλη της Αρνέας, στη βόρεια Χαλκιδική, όπου κυριαρχεί το παραδοσιακό στοιχείο, στα ξεχωριστά, σε αρχιτεκτονική σπίτια και όμορφα καλντερίμια. Σημείο αναφοράς είναι ο Μητροπολιτικός Ναός του Αγίου Στεφάνου. Η ιστορία της περιοχής είναι συνδεμένη με αυτόν τον ιστορικό ναό, ο οποίος κατά τα βυζαντινά χρόνια ήταν μετόχη της Μονής Κωνσταντινού, του Αγίου Όρους. Αργότερα, περίπου το 16ο αιώνα, χτίζεται γύρω από την εκκλησία ο οικισμός της Λιαριγκόβης, της σημερινής πόλης της Αρνέας. Ο ναός του Αγίου Στεφάνου αποτελούσε το κέντρο του νέου οικισμού. Λόγω της αύξησης του πληθυσμού έγιναν και απαραίτητες εργασίες επέκτασής του. Από το ναό του Αγίου Στεφάνου πέρασε το 1775 για να διδάξει ο Άγιος Κοσμάς Ετωλός, εις Απόστολος και διδάσκαλος του υπόδουλου τότε γένους. Οι ανάγκες του τότε τόπου αυξάνονται συνεχώς, με αποτέλεσμα ο ναός να χρήζει μεγαλύτερη επέκταση, κάτι που τελικά έγινε το 1812, λίγο πριν από το ξέσπασμα της Ελληνικής Επανάστασης εναντίον του Οθωμανικού ζυγού. Οι κάτοικοι της Χαλκιδικής αποφασίζουν και αυτοί να επαναστατήσουν, ωστόσο οι Οθωμανοί καταπνίγουν την εξέγερσή τους, προκαλώντας την ολοσχερή καταστροφή του ναού του Αγίου Στεφάνου. Η εκκλησία χτίζεται και πάλι, μετά το 1830, 40 χρόνια αργότερα. Το 1870 δημιουργείται και το πανύψηλο καμπαναριό, που αποτελεί σήμα κατά τεθέν της Αρνέας και αποτυπώνεται στις περισσότερες φωτογραφίες της πόλης. Για πολλές δεκαετίες ο ναός έστεκε όρθιος, ώστε να θυμίζει στους κατοίκους την πλούσια ιστορία του τόπου, ενώ και η πλήρη ανακαίνιση που έγινε
από το μακάριστο Μητροπολίτη Ιερόσου, Αγίου Όρους και Αδραμέριου τον ανέδειξε ακόμα περισσότερο. Ο επισκέπτης, μπαίνοντας στην πόλη, θα θαυμάσει το μεγάλο πλάτανο της πλατείας, από όπου τρέχει γάργαρο δροσερό νερό. Χτισμένη σε υψόμετρο 600 μέτρα, η Αρναία βρίσκεται στους πρόποδες του πυκνόφυτου ορεινού όγκου του όρου Χολομόντας και βλέπει μπροστά στα βορειοανατολικά μια κοιλάδα με καταπράσινα λιβάδια και απέναντί της στα δάση του βουνού Δερβενίκος. Η πόλη αναφέρεται στο Θουκυδίδη με την ονομασία Αρνή. Λέγεται μάλιστα ότι από εκεί πέρασε ο στρατηγός των Σπαρτιατών Βρασίδας κατά τη διάρκεια του Πελοποννησιακού πολέμου. Την εποχή της τουρκοκρατίας οι κάτοικοι της έλαβαν μέρος στον απελευθερωτικό αγώνα του 1821 και το χωριό πυρπολήθηκε από τον Μπαϊράμ Πασά έπειτα από τη συντριβή της στην εξέγερση της Χαλκιδικής. Οι κάτοικοι της Αρναίας έδωσαν επίσης βροντερό παρόν και στο Μακεδονικό αγώνα, οργανώνοντας τοπική επιτροπή. Η πόλη είχε το προνόμιο να απέχει σχεδόν 75 χιλιόμετρα από τη Θεσσαλονίκη, ενώ βρίσκεται κοντά στη θάλασσα μόλις 30 χιλιόμετρα. Η πυρκαγιά του 2005 προκαλεί τεράστιες ζημιές και από τη μανία της δεν γλιτώνει ούτε το περικαλές τέμπλο, το οποίο ήταν δωρεά της Μονής Κασταμονίτου και φιλοξενούσε εικόνες από την εποχή του 1850. Οι πληγές προκάλεσε στο ιστορικό ναό οι φλόγες ήταν πολλές και σοβαρές. Ωστόσο, η κινητοποίηση της τοπικής κοινωνίας αλλά και όλων των Μητροπόλεων της Εκκλησίας της Ελλάδος ήταν άμεση και συγκινητική. Με δωρεές και εισφορές και με τη συμβουλή της τοπικής εκκλησίας συγκεντρώθηκαν οι απαραίτητοι πόροι για τη συνολική αποκατάσταση του ναού. Είναι χαρακτηριστικό το γεγονός ότι η εκκλησία ήταν έτοιμη σε χρόνο ρεκόρ μέσα σε 16 μήνες. Κατά τη διάρκεια των εργασιών αναδείχθηκε ένα μοναδικό κομμάτι, όχι μόνο της εκκλησιαστικής αλλά και της τοπικής ιστορίας. Η αρχαιολογική υπηρεσία εντόπισε και συντήρησε μια τρίκλητη παλαιοχριστιανική βασιλική που χρονολογείται γύρω στο 400 μετά Χριστού, ένα μικρό μονόχωρο βυζαντινό ναό του 10ου-11ου αιώνα και ένα μεγάλο ορθογώνιο οικοδόμημα χωρίς κόχη του 16ου και του 17ου αιώνα. Βρέθηκαν επίσης 15 τάφοι που χρονικά ανάγονται από παλαιοχριστιανική εποχή έως και το 16ο αιώνα. Η αρχαιολογική σκαπάνη ανέδειξε και πολυάριθμα κινητά και ακίνητα ευρήματα όπως πύληνα, μαρμάρινα, γυάλινα και μεταλλικά αντικείμενα, κονιάματα και τοιχογραφίες, όπως επίσης και πολλά νομίσματα και αντικείμενα λατρείας, τα οποία χρονολογούνται κατά την παλαιοχριστιανική εποχή ως και την περίοδο της τουρκοκρατίας. Αξίζει να σημειωθεί ότι ο Μητροπολιτικός Ναός του Αγίου Στεφάνου στην Αρναία είναι ο μοναδικός του οποίου το δάπεδο σε πολλά σημεία έχει κατασκευαστεί από γυαλί, δίνοντας έτσι την ευκαιρία στον επισκέπτη προσκυνητή να θαυμάσει τα ευρήματα. Είναι από τις πιο εντυπωσιακές εκκλησίες που έχω δει. Έχω ταξιδέψει στην Ελλάδα, αυτό το πράγμα δεν το ξαναδεί σε άλλη εκκλησία. Βέβαια η ιστορία εδώ είναι τεράστια της εκκλησίας. Έχεις ξαναδεί, Ηλία, τέτοιο πράγμα στη ζωή σου? Γι' αυτό το βρήκανε μετά την πυρκαγιά, Ναι. Τυχαία. Ναι. Έκαναν για αναστήλωση. Μπράβο. Πολύ ωραίο πράγμα. Όλη η διαδρόμη είναι έτσι. Έλα να δεις από εδώ. Κοίτα, όλη η διαδρόμη. Ναι. Δεξιά, αριστερά. Μετά την αυτό κάει και όλος καιρός. Και μάλιστα ήταν και σε χρόνο ρεκόρ που επισκευάσανε την εκκλησία. Αν δεις την ιστορία. Είναι κάτι το οποίο ίσως να είναι και το μοναδικό στην Ελλάδα κάτι τέτοιο. Δεν έχω ξαναδεί κάτι τέτοιο. Ότι όλες οι εκκλησίες είναι χτισμένες πάνω σε αρχαίους ναούς. Αλλά αυτό τώρα το κόσμημα, το εκκλησιαστικό, δεν υπάρχει πουθενά άλλο. Φαντάζομαι ότι αυτή η εκκλησία σε μεγάλες εκδηλώσεις που θα φωτίζεται θα είναι ακόμα πιο όμορφη. Σε γάμους, ίσως εδώ
να έρχονται οι άνθρωποι που μένουν σε αυτό το χωριό για γάμους και να φωτίζεται και να γίνεται κάτι εκπληκτικό. Ναι. Πολύ ωραίο. Αν και είχα ακούσει πολλές φορές για την Αρναία ιστορίες, γιατί υπήρχαν φίλοι που αναδιαστήματα ερχόντουσαν στην ομάδα, είτε μέναν εδώ είτε από αναφορές και μας είχαν πει τα καλύτερα. Βέβαια δεν μπορούσα να φανταστώ το μεγαλείο αυτής της εκκλησίας. Νίκο, είδες μέσα? Ναι. Α, μπήκες, Wow. Με φιστίκι έχεις τίποτα? Εγώ θέλω καφέ, δεν θέλω γλυκό. Πάλι λίγα τρίγωνα. Εδώ είναι η κεντρική πλατεία, ο Πλάτανος που λένε. Okay. Το νερό πού είναι που λένε? Είναι στο δέντρο. Α, αυτό το νερό είναι. Εδώ είναι ο Πλάτανος, Καφέ μπαρ. Καφέ μπαρ το ραντεβού. Καφέ μπαρ και το νερό του γάργαρο. Αυτό είναι το νερό το γάργαρο που βγαίνει μέσα από τη... Ναι. Όχι. Όλο κάτω τον ενοχλεί, όλο κάτω το φταίει. Να πάρει νερό από εκεί. Δεν ξέρω αν πίνετε, να ρωτήσουν αν πίνετε. Όχι. Έχεις οικογένεια, θα πρέπει να πω νερά. Θα σου πω και την τελευταίο. Άντε, πέτω να φύγω. Πάρε ένα. Θα πάρω το φαρμακείο γιατί τελειώσανε. Τι είναι αυτά, ρε? Παναντό, τι είναι? Παναντό. Ναι, Παναντό είναι ένα. Όχι βιάντο, ρε. Κάτσε να πάρω κουτί για το βράδυ, ρε. Εδώ έχουμε κάτσει στην πλατεία της Αρναίας, στη Χαλκιδική, στο καφέ ραντεβού. Αυτό δεν είναι, ρε παιδιά, το καφέ ραντεβού? Εδώ λοιπόν θα κάνουμε την πρώτη μας στάση, να πιούμε ένα καφέ, περιμένουμε να κάνουμε συνάντηση με δύο φίλους που είναι από εδώ για να μας πούνε την ιστορία και να προχωρήσουμε στη διαδικασία της έρευνας. Μόλις φτάσαμε στο πράσινο χωριό για μάσα. Εστιατόριο λοιπόν. Θα πέσει μάσα τώρα. Καλώς δουλεύεντες. Πάρτε μεζεδάκι. Συμπίσετε. Αυτός μπορεί να πεινάγεται ένα από τη δουλειά. Εγώ είμαι παγωμένος, φίλε. Ευχαριστώ. Μας φέρετε ένα πιατάκι και ένα πυρουνάκι ακόμα, 2. Πώς κατοίκους εκεί η Αρναία εδώ? 2.500. Έχει τόσο πολύ, Είναι καταγεγραμμένη 2.500. Α, μεγάλο χωριό. Καταγεγραμμένη, Καταγεγραμμένη. Όχι μόνο. Κοίταξε, γενικά είναι μεγάλο χωριό όμως. Έχει πιο μεγάλο. Ποιο... Η Παναγία είναι πιο μεγάλο χωριό. Α, είναι πιο μεγάλο η Παναγία. Είναι πιο μεγάλο. Αλλά είναι καταγεγραμμένα. Η Παναγία για μόνη μου έχει λιγότερο. Α. Άντε, η Παναγία είναι πιο μεγαλύτερο. Πιο γραφικά από τα χωριά αυτά ποιο είναι? Η Αρναία, Αν και τώρα με τις εργασίες που κάνουν είναι διαλυμένοι στην ουσία. Αλλά όταν θα γίνει η τελική μορφή θα είναι... Αυτό με την εκκλησία έπαθα πλάκα. Το Αγίου Στεφάνου είναι αυτή, έτσι. Πολύ ωραίο, μπράβο σας.
Εδώ το πράσινο χωριό είναι και εστιατόριο και διαμέρισμα δωμάτια, Εκεί δωμάτια, καφέ μπαρ και εστιατόριο. Τέλεια. Αν θέλουμε να μείνουμε εδώ μπορούμε, έτσι. Έχουμε κενά δωμάτια. Ή 2 δίκλινα ή ένα τετράκλινο. Για πες μου λοιπόν την ιστορία που ήρθαμε εδώ. Ναι. Υπάρχει ένας λάκκος εδώ γύρω κάτω σε μια περιοχή, ο οποίος είναι πάρα πολύ δύσβατος και δεν έχει ερευνηθεί, πιστεύω, λόγω της που δεν μπορείς να μπεις εύκολα. Έχει σπήλαια τέτοια, κάτι τσομπάνι που παλιά περπατούσαν με γίδια, πλέον ούτε γίδια καλομπαίνουνε. Έχουν δει σημάδια μέσα στο λάκκο σε πέτρες, τόξα, τέτοια. Και είχε παλιό κάστρο. Έλα ρε. Ναι, παλιό κάστρο που δεν φαίνεται τίποτα πλέον. Και εσύ το έχετε ψάξει καθόλου, δηλαδή έχετε προχωρήσει? Όχι, τίποτα. Τίποτα, κανένας δεν έχει πάει. Ούτε έχει πάει κανένας, δεν το ξέρεις. Μπορεί να έχουν πάει, αλλά με τελείως τοπικά, δηλαδή. Μπορεί. Ό,τι υπάρχει το Άγιο Όρος που μπήκαν οι αντάρτες, τα κλέψανε και τους πλάκωσε ο στρατός με τη φιδακή. Χάθηκαν, τα κρύψανε. Άλλοι σκοτώθηκαν και άλλοι τα κρύψανε. Ό,τι υπάρχει. Γιατί εδώ δεν έχει ιστορία, ας πούμε, πολέμου, ότι είναι από μέσα από το Άγιο Όρος. Έχει και η Αρναία, έχει μεγάλη ιστορία. Έχει. Από Σπαρτιάτες μέχρι, εγώ διάβασα λίγο την ιστορία εδώ της Αρναίας και είναι... Έχει ιστορία από αρχαιότητα μέχρι τώρα, μέχρι το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο είχε. Έχει ιστορία. Μπορεί να έχει ιστορία που δεν έχει ανακαλυφθεί ακόμη. Σίγουρα. Σε όλους τους πιστεύω. Σε όλους τους τόπους. Η πιο σημαντική δεν έχει ανακαλυφθεί, εγώ πιστεύω. Στην εκκλησία βρέθηκαν επιδικά και εγώ να τα βρίσκαμε ποτέ. Ναι. Τώρα άλλα σημεία υπάρχει μια τρύπα, ένα σπήλαιο, έχουν μπει, λένε, δεν έχουν βρει τίποτα. 48 μέτρα μέσα στη γη. Έλα. Έφτασε, ναι. Λένε. Ναι. Υπάρχει μια τρύπα. Υπάρχει βράχος που έγινε, όχι με ξεφωνόχη, με τα παλιά τα όπλα. Έλα να μας πεις και εσύ ιστορίες εδώ για τον τόπο σου. Έλα εδώ. Έλα εδώ να μας πεις τις ιστορίες. Τι ιστορίες έχει εδώ για λύρες, πες τα όλα. Οι λύρες είχαν βρει, από ό,τι ακούγεται, έξω από την Αρναία έχει μια εκκλησία Άγιους Μόδους, λέγεται. Μπράβο, είσαι πολύ κοντά στην ιστορία μας. Και απλά πήγαν ένα πρωινό κάποιοι που προσέχουν ή πήγαιναν απλά για καφέ και είδαν τρύπες παντού, μεγάλες τρύπες. Τα πήρανε. Αυτές με το χέρι πολύ δύσκολο. Στον Άγιο Πρόδρομο που λένε, την ξέρεις την ιστορία? Στον Άγιο Πρόδρομο επίσης, σίγουρα θα έχει πάνω στο Χολομόντα. Καλά, κάποιοι προσπάθησαν μηχανήματα να θα έχει κι αλλού, σίγουρα. Εννοείται. Άμα βοηθήσεις, ξέρεις ότι θα έχεις και το κατητή σου. Δεν ξέρω, δεν ξέρω να πήγαινα. Πεις εμάς να πάμε. Ήταν περατζάδα, να το πω έτσι. Εγώ είμαι ο Αντώνης ο Βλάχος, καταρχάς θα συστηθώ. Το Χολομόντο δεν ξέρουμε καλύτερα από Λύκο. Πολύ έτσι. Άμα μπεις στο κανάλι μας θα δεις τις έρευνες μας. Αντώνης Βλάχος είναι το κανάλι. Θα δεις τις έρευνες που κάνουμε όλες παντού. Για λύρες και για... Σίγουρα κάπου θα έχει. Υπάρχει περίπτωση δεν έχει. Και ξέρεις, στο χωριό σας μας το έχουν διαφημίσει πάρα πολλοί φίλοι και μας λένε για ιστορίες. Και ειδικά τον τελευταίο χρόνο είχαμε 2 φίλους που μένουν εδώ, δεν μπορώ να πω ονόματα. Θα πέρασε άλλη μια εκκλησία, αλλά δεν ξέρω εκεί αν βρήκαν σκαμμένα και τέτοια. Εδώ προφήτηλια που έχετε εδώ? Στον Άγιο, αυτό λέω. Πού είναι? Πού είναι η Κλαούντια, το εργοστάσιο της Κλαούντιας, έξω από την Αρναία, στον κόμβο. Για Στανό. Για Στανό, ναι. Έχει ένα παράδρομο που φεύγει για τον Άγιο, έχει και ταμπέλα. Υπάρχει εκκλησία? Υπάρχει. Και ανακατασκευασμένη. Μάλιστα εκεί γύρω, συγγνώμη σας διακόπτω, ναι. Είναι σαν σκαμμένο επειδή είχαν βρει άλλη εκκλησία παλιά με πέτρα. Μπράβο. Είναι ιστορία μου. Εκεί λένε ότι θα έχει. Εκεί, γιατί μας λένε ότι για τον πρόδρομο την εκκλησία ότι έγινε ξανά ανακατασκευή, χτίστηκε μια άλλη από πάνω. Ναι. Ισχύει αυτό? Για τον Άγιο Πρόδρομο. Ναι. Για τον Άγιο Πρόδρομο. Για τον Άγιο Ηλιά. Για τον Άγιο Ηλιά, ναι. Άρα για Ηλιά. Είναι περίπου με τον Άγιο Στέφανος, έτσι ήθελαν να κάνουν και τον Ηλιά. Αλλά δεν ξέρω γιατί σταμάτησαν. Και άμα πάτε και το δείτε είναι... ρημαγμένο, ανακατεμένο. Ναι, είναι μακριά από εδώ? Όχι, κοντά είναι. Εκεί τώρα παραπέρα που έχει ένα λατομείο του παππού μου, λένε και ότι εκεί μέσα μπορεί να έχει λύρες. Ο παππούς μου δυστυχώς δεν είχε λύρες. Δεν είχε. Όχι. Ασχολούνται εδώ γενικά ο κόσμος τις λύρες?
Από όσο έχω ακούσει, όχι. Έχουν βρει και έχουν κάνει κάποια Έχουν κάνει, και ακόμα κρατάνε κάποιοι, από ό,τι λένε πάλι. Τώρα δεν ξέρω. Αλλά οι νέοι δεν ασχολούνται. Ναι ή όχι. Κάτι παλί με τοπικά έτσι πιο πολύ ακούγεται ότι. Ναι. Ξέρεις ότι βγάλαμε σε εμάς. Τι, λίρες ή αρχαία? Λύρες, Ο άλλος τα έχει μέσα στο μήλο και πλήρωσε τον άλλο με τα ζώα του. Α, ναι, στον λάκκο που σας λέω. Στο λάκκο το ξέρω καλά αυτόν εγώ. Λόγω ζώων, γίδια. Παλιός μήλος, εκεί τον έχω ψάξει, έχω βγάλει κιόλας στον παλιό του μήλο. Τόσα αντάρτικα που έχουν βρει γιατάκια μέσα στο βουνό δεν λέγεται. Τι βρει? Σε βίσβατα μέρια. Έχεις βρει αντικείμενα όμως ή μόνο σημάδια? Πεζούλια χτισμένα. Πεζούλια. Πύληνα τέτοια έχει δει. Τα πύληνα και αυτά. Πύληνα είναι πιο παλιά. Τα πύληνα είναι πιο παλιά. Δεκάρες, τρύπιες. Αυτό Ιταλικά νομίσματα. Αυτά είναι. Το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο. Τα βρήκα εγώ αυτά όμως. Έσκαπε ο πατέρας μου γιατί ασχολιόταν και με κάρβουνα. Μες στο βουνό να φτιάξει καμίνι. Έσκαψε και βγήκε προς το κατοστάρι. Έλα ρε φίλε. Ιταλικό ήταν. Είχε πολλά χρόνια, αλλά το είχε φάει πολύ. Εντάξει, το είχε φάει ο καιρός. Αξία δεν είχε. Δεν έχει σημασία η αξία. Σημασία έχει ότι πιστοποιεί την ιστορία. Ναι. Γιατί μπορεί να βρει πιο κάτω. Να το σημάδι αυτό πήγαν. Εμένα κάποιοι δύο φίλοι μου είχαν πει για μια εκκλησία. Δεν θυμάμαι αν τη λένε πρόδρομο ή του Ελιά. Τώρα τις ψάξουμε και τις δύο μια που ήρθαμε. Πάνω πήγανε. Υπάρχει βράχος που δείχνει και καλά τα σημεία που βγήκαν και τα σημεία που έχουν μείνει. Γιατί τα έχουν χαλάσει πάνω από το βράχο. Τα σημεία που έχουν μείνει είναι ότι υπάρχουν. Δίπλα από εκεί, εγώ που έχω ξύλα το 2007, λέω ρε παιδιά, ξέραν από δίπλα, τι λουστάρια, τι φιάλια. Σηκώσαμε μια πέτρα γύρω στα 500-600 κιλά πέτρα και από κάτω είχε κασόνι με όπλα. Άντε ρε φίλε. Και είναι ο βράχος, έχει σημάδι ο βράχος. Ποιος τα βρήκε τα όπλα αυτά? Τα βρήκε ένας που έχει την ταβέρνα. Α, έχει κανένα όπλο να μας δώσει? Που βγάζει άκρη με αυτός. Αλλά και είναι ότι δεν ασχολήθηκα στα χρόνια. Δεν γίνεται τώρα περπατούν τα ζώα, περπατούν τα ζώα και να σε βγάζουν ιταλικά νομίσματα από τα πόδια που κάνουν τρίβουν μέσα στα ζώα. Μέσα στον δρόμο. Φαντάσου και με ένα τοπικό αν χρειαστεί τι θα βρει να μωρείς. Έκανα βλακεία στα χρόνια που δεν Και οι δυο μας με τοπικό. Μεγάλη βλακεία. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν νομίζω να μην δεν βρίσκαμε. Μόνο τα χιλιόμετρα που έχουν γράψει τα πόδια και τα σημεία που έχουν πατήσει, πιστεύω. Πόσα τσιγάρα θα έχουμε κάτω σε βράχους και θα καπνίσουμε και από κάτω θα ήταν. Θα είναι λίρες. Και το κυβότιο. Χρυσορυχείο. Αυτό το βγάζει ένας κύριος από εδώ την Αρνέα. Α, ναι. Και έχει μέσα διάφορα. Μπορούμε να το αγοράσουμε αυτό? Όχι, πάρτε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Της Αρνέας, ιστορία. Ναι. Επειδή για κάνα τρίμηνο θα ερχόμαστε συχνά εδώ, θα πρέπει να παίρνουμε τηλέφωνο να κάνουμε κρατήσεις. Τι ακριβώς πρέπει να κάνουμε? Θα ενημερώσω το αφεντικό για να συνεχίσετε. Θέλω να συνεχθούμε γιατί τώρα από το επόμενο χρονικό διάστημα. Συγγνώμη, θα κατέβει σε λίγο. Θα έρθει σε λίγο. Ωραία. Και θα συνεχίσουμε μαζί. Επειδή κάνα τρίμηνο θα είμαστε. Πάμε να παίρνουμε τηλέφωνο πριν να μας πείτε τι και πώς. Θα σας ενημερώσει. Ωραία, ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Κοντά είναι, άμα θέλετε να παρκάρετε πάνω. Τα πράγματα τα φέρουμε. Επαρχία εντάξει. Χαμηλωμά είναι. Εκεί που είχα από εκεί το πήρα είναι 250 μέτρα, αλλά τώρα. Λοιπόν, έχουμε φτάσει στα δωμάτια. Αυτό είναι το δωμάτιο λοιπόν που θα μείνουμε στην Αρνέα. Είναι στο πράσινο χωριό. Ένα δίκλινο δωμάτιο το οποίο είναι υπέροχο, δεν το συζητάω. Το συνιστώ ανεπιφύλακτα όποιος έρθει Αρνέα στο πράσινο χωριό να μείνει. Φοβερά δωμάτια, πάμφτινα. Εμείς για μία νύχτα δώσαμε 60 ευρώ, μας είπαν οι άνθρωποι ότι θα μας χρεώσουν. Θα μιλήσουμε και με τον υπεύθυνο αργότερα, γιατί θα το χρειαστούμε για περίπου 2 με 3 μήνες που θα έρθουμε να κάνουμε έρευνες. Οπότε ίσως να υπάρχει και καλύτερη τιμή, δεν ξέρω, θα το δούμε αυτό. Πάντως σαν δωμάτιο είναι φοβερό έτσι και ο χώρος τεράστιος, είναι δίκλινο και μας έχουν 2 κρεβάτια μέσα. Έχει νυχτώσει έξω για την αποστολή μας. Εδώ είμαστε όλοι. Έτοιμα τα πράγματά μας. Έτοιμα όλα. Το σκούφο μου ξέρει στην Αθήνα, το μονάσιμο. Τι σκούφο τώρα, θα χορέψουμε από το κρύο. Το σκούφο θα έλεγα εδώ στο Δήμο. Και δεν βάλεις σκούφο, θα χορέψεις από το κρύο. Θέλεις έχεις μπουκούλο και εσύ για
Καπέλο. Τα πήρα εγώ, τα έχω μέσα στο μάξι. Και εγώ έχω πέσει στην τσάντα. Και οι σκούφους, μπουφάνι, ό,τι κοφά δεν πήρα εγώ. Δεν πήρες μπουφάνι, έχω να στο σώμα θες διπλό. Τώρα έχω. Όχι, δώσ' το εσύ, δεν το μόνο. Γελέκο. Το αμάνικο είναι, ρε. Γελέκο. Εντάξει. Μόνο που τα πήρα εγώ, τίποτα δεν πήρα. Μέσα στο πεβέδα λέω, είναι απάραστο. Άντε, ξεκουβαλάτε. Αντωνί, μπορείς να πάρεις μόνο αυτό το τσαντάκι που μου το βάλεις μπροστά. Να πάρω εγώ αυτό. Κλείνουμε. Τα γυαλιά τα πλούσια να σου Πάρε και το κλειδί μου του. Όχι, πάρε τα κλειδιά του αυτοκινήτου, θα πήρες 15. 7 ευρώ πήρες το μονόπεδο πλατάκι που... Και με 2 ευρώ το έχω αποσεκμονώσει εσύ. Και 2 ευρώ άλλο. Βίνεις για από το δωμάτιο τα πήρα τα κλειδιά. Ό,τι τα κλειδιά το έχω αφήσει πάνω. Πάνω. Ναι, στα κλειδιά. Πού είναι τα παλουτήρια. Θα τα αφήσω και εγώ πάνω, ρε φίλε. Άστο, τι ρε φίλε εξιστήριο. Αν δεν έρθουμε, τι πρέπει να βρούμε κλειδιά μας ζαλίζουνε. Άστα τώρα, έτσι να πούνε εμείς τα πάρουμε. Όχι, στην δονιά. Ναι, το πολύ πολύ. Καλά, δεν κάνεις αυτό που είπαμε. Πάμε, δεν αφήσαμε τίποτα. Ω, άρχισε το κρύο. Άρχισε το κρύο. Για 13 είναι. Όπα. Πρέπει να βγάλω το drone. Ναι, αυτό με τον εξοπλισμό. Να βάλω γίνει καμιά ζημιά. Τη μαλακία την τσάντα μου. Η βοηθή την ζημιά. Παντού δεν είναι κανένα σχέση. Φέρε, πού κάτσε Αντώνης. Φέρε Αντώνη το σακογιό σου. Elliot, Mr. Elliot, can I push my baggage please? Thank you very much. Elias. Και βάλτε από πάνω τους ανεκρεφές, δεν μπορούμε να τους πάρουμε γρήγορα. From the North Face. Τον drone βάλτε εδώ πέρα κάπου. Να τον drone βάλτε το και εδώ ρε παιδί. Elias, are you ready? Εδώ μέσα να λέγαμε κάτι σουβλίες επτάγκους. Γιατί άγχος? Ξέρω εγώ τα έχει καρδία από αυτούς, δεν έχω καρδία. Πάμε. Α, το τσαντάκι που σου έδωσα, πού το βάλες? Στα πόδια μου, ακούς το πάρε, μπροστά. γίνεται. Στείνουμε, ξεξεστήνουμε, δεν είναι εύκολα. Να δεν γνωρίζω ρε τον άρωμα γι' αυτό. Αφού στο είπα στο τηλέφωνο, πάμε κατευθείαν εκεί. Εντάξει, okay, sorry. Μην με πηγαίνεις αλλού.
χώρους και με τέτοια. Ναι, έπιανε λέει κόσμο. Ναι. Και πήγαινε λέει και κρυβόταν εκεί αυτό. Μέχρι εκεί ξέρω για εκεί. Εμείς ξέρουμε τον Αρκουδόλακο που σου είπα, Αντώνη. Εγώ εκεί πάνω τον παλιό το πέτρα, το παλιό το κάστρο. Που σου είπα ότι ψάχνανε, υπήρχε χάρτης που ψάχνανε στην πρώτη ακτίνα ηλίου ότι υπάρχει πόρτα, αλλά έκατσε σπηλιά και προσπαθούσαν να βγάλουν χαρτί νόμιμο για να ανατιναχθεί ο βράχος και λένε ότι είναι καθισμένα πολύ κάτω. Βγάλε το Excalibur πρώτα. Είναι το βαλιτσάκι που το έχω βάλει μέσα. Gold. Κοίτα, silver gold. Το βλέπεις. Gold. Gold. Κοίτα, gold. Cooper, silver gold. Τώρα πήγε. Εδώ βάραγε γκολ στο μεταξύ. Γκολ πάλι. Μαλάκα τρελαθώ, Δεν το κλειδώνει, μικρή εκπομπή. Αλλά ωραία γκολ. Ωραία γκολ. Απέναντι. Εδώ σε αυτό το σημείο εδώ πέρα. Θέλουμε κάτι να δείξει. Προς εκεί έχουμε μια ένδειξη. Πήγαινε προχώρα τον πλάτανο να δεις. Κάνε έναν κύκλο γύρω από τον πλάτανο να δεις κάτι. Ναι, όντως ανεβάζει. Ανεβάζει, ναι. Κάπου εκεί. Εμένα μου βάραγε το, τα ακούγες, τι βάραγε. Γι' αυτό κάψα λίγο τώρα να πάρω λίγο. Ναι, κάπου εδώ μέσα. Απέναντι είναι ο πρώτος στόχο, ένα πρώτος ενδείξεις. Σου ανεβάζει? Ναι. Βλέπεις, είναι το πρώτο σημείο. Βαράει, τα ακούω μέχρι εδώ. Ναι. Ναι, εδώ ανεβάζει. Δεν ανεβάζει πολύ, αλλά σου βγάζει την ένδειξη του gold. Αλλά ανεβάζει, αρχίζει και δίνει γκάζια. Ναι. Τώρα να τα ακολουθήσεις αυτό. Ναι. Δες το και εσύ να το δεις. Απλά πρέπει να το περιμένεις λίγο. Ναι. Θέλω να πάρει επιστροφές. Το ψάχνει, Ναι. Και ανάβει και το λέιζερ, το λέω απέναντι. Ναι. Με το που... Ανεκνεύει τώρα. Α, το χτυπάει γκολ πάλι.
Αλλά δεν το κλειδώνει όμως. Όχι, γιατί μπορεί να είσαι μακριά. Ή μπορεί να είναι κάτι μικρό. Κάτι μικρό. Αυτό εκεί. Εδώ τώρα κάτι είναι. Να το ψάξουμε. Η κατεύθυνση είναι από εκεί. Ναι. Ανακατεύεται τα τελευταία χρόνια. Τέλος πάντων, καλός ή κακός. Ο πατέρα μου που είναι και μεγάλος στην ηλικία, τον πήγε στις 34 σειρά. Κακός ήταν για μένα. Βρήκε δυσκολιά λόγω εξοπλισμού. Εκεί που σταμάτησα, σταύρωναν τα μηχανήματα και σταμάτησα. Εκεί που λέγαμε προσπραβεί τα σταντάρτικα, τα μαγειρία και εκεί. Και για εδώ κάτι με έχει πει, αλλά δεν του συγκρατούσα γιατί μιλούσε πολλές ώρες με τον πατέρα μου. Και εγώ... και σε είχε χάσει το μυαλό σου. Λίγο εδώ ήθελα να πάμε, Αντώνη, εγώ. Τι μηχανήματα έχετε? Να κάνουμε μια. Εδώ 50 μέτρα λίγο πιο. Τα κοιτάει, έχουμε μεγάλη ακτίνα, μην αγχώνεσαι. Δεν χρειάζεται να πάμε ακριβώς. Δεν γνωρίζω, φίλο μου, μην παρεξηγήσεις. Όχι, δεν σε παρεξηγήσω. Εγώ λέγε μου εσύ και ξέρω εγώ πού. Αν γνώριζα, δεν θα έλεγα παπαριές εγώ, Όχι, φως από εκεί, τι είναι φως. Να, είδες, πήγε και πάνω εκεί. Και εγώ εκεί θα έτρεχα. Τι είναι αυτό? Δικός μας. Εκεί μας είναι. Εκεί θα πήγε από κάτω. Εκεί πάει εδώ. Ναι, από κάτω, Ηλία. Πάμε και από εκεί που είναι ο Κατσάντονης να δούμε. Από κάτω είναι. Είναι, σου λέω, φαίνεται η ενδείξη ότι είναι από κάτω. Δεν είναι από εδώ πάνω. Λάκα, έπιασε κρύο. Ούντα. Εδώ έχει ένα πολύ ωραίο δέντρο με μια σαν πλάκες από κάτω ακριβώς. Ναι, είναι λίγο, ναι. Και παραπάνω. Τι έχει? Έχει ένα πολύ ωραίο δέντρο. Ναι. Τρία λέγεται. Μεγάλο. Έχει σημάδι. Ναι, από την κάτω μεριά έχει ένα. Μπορείς να το πεις και σημάδι. Μπορώ να το πω ή είναι σημάδι? Πολλών ετών. Τι είναι αυτό, ρε, ριάκι είναι, ρε. Ναι, ριάκι. Τι πλάκες, ριάκι είναι. Εδώ από το πανηγύρι κάνανε έργα. Εδώ είναι μια κουφάλα του δέντρου. Wow. Ναι ρε, πως δεν έχω δει. Wow. Αλαντίν μη. Χρόνια έχω να δω. Καλή. Ποιο ρε? Σαλαμάνδρα. Ναι. Εδώ έχει μια κουφάλα μέσα. Για φέξε μέσα, είδες τίποτα μέσα? Δεν γίνεται μια γύρω, πάλι χτυπάει κάτω. Πάλι προς τα κάτω είναι, παιδιά. Η Λέα δεν θα δείξει πως θα πεις εδώ όταν πας στα κάτω. Όχι, είναι κάτω. Α, που βλέπω το λέιζερ, χτυπάει από κάτω, παιδιά. Ό,τι είναι στραβάει κάτω. Όπως ανεβαίναμε στη Βαλική Πυραλία. Όχι, κάτω είναι. Όπως κατεβήκαμε πάνω από τον δρόμο τώρα και παρκάραμε, θα γυρίσει τώρα από άλλο δρόμο από εκεί. Έχουν βρει κιόλας παλιότερα, ακούστηκε. Αυτό κιόλας, επειδή έχουν βρει, ακούστηκε. Αλλά με εξοπλισμό καμία σχέση με το δικό σου, έτσι. Εντάξει, τώρα εμείς κάνουμε πολύ πρόχειρα και επαγγελματισμό καμία σχέση. Δηλαδή είναι σαν να ψάχνα εγώ, ας πούμε, που δεν έχω ιδέα. Και ήταν τυχερή γιατί δεν μπορούσα. Βλέπω το λέιζερ από εδώ, Κάτι έχουνε... Δεν κλειδώσει το Excalibur, δεν κλειδώνει για τσάμπα. Τι Ηλία, να τα πω. Είναι μακριά από εδώ. Και προγραμμένα μονοπάτα που εδώ μέχρι 300 μέτρα είναι μονοπάτα, ανοιχτό μονοπάτα, μόνο το φωτό θέλουμε. Ηλία, μπάρες σου ανεβάζει. Δεν ανεβάζει μπάρες ακριβώς. Ανεβάζει μπάρες εκεί. Δεν πάει τόσο. Δεν πάει τόσο.
κάνουμε ένα σκανάρισμα εδώ. Αντώνη, Τι, θα κάνουμε ένα σκανάρισμα εδώ. πολύ ευχαρίστως. Παιδιά, εγώ λέω να κάνουμε ένα σκανάρισματάκι εδώ. Εκεί στα πόδια σου, όλο αυτό το κομμάτι. Έχει κυβέρνηση μαζί σου. Δεν πάρουμε πάνω κατευθείαν. Τι λέει να μην το βρούμε μία και εμείς εδώ. Να μείνει απορία, όχι τίποτα άλλο. Φουλ. Και όλα τα έχουμε γυμνά. Ωραία. Να πάτε φάμε μία και εμείς εδώ να το κάνουμε. Για να το δω κι εγώ μία ρέλια. Τότε κλειδώνει πάνω σου πάνω να πει. Καλό. Τι. Σταύρο. Τι. Με έχει πέράσει. Έλα να δεις, Αντώνη. Έχει καλό μέτρο. Έχει μέτρο. Και βαράει και τον γκολ. Αυτό τι είναι κενό τώρα. Όχι, γκολ. Γκολ, Είναι δυναμή του που εκπέμπει. Πάμε να πάρουμε για σκανάρισμα. Λέει ο άνθρωπος στην ιστορία πως έχει, ότι είναι κάποιος που ψάχνει, λέει, και επιβεβαιώνεται για εδώ ότι κάτι έχει. Κάτι υπάρχει, ναι, κάτι υπάρχει, αλλά δεν μπορώ να το βρω. Και εκεί πάνω που σου είπα και φύγαμε, υπήρχε τα μηχανήματα, σταυρώματα και τέτοια, αλλά σταματούσαν. Έχει, λέει, σε 2-3 σημεία που υπάρχει σίγουρα, αλλά δεν μπορούν να τα βρουν. Γιατί δεν μπορεί να τα βρει. Γιατί δεν έχει μηχανήματα και εξοπλισμό. Δεν έχει εξοπλισμό. εξοπλισμό κατάλληλο και δεν έχει δικά του μηχανήματα. Είναι από άλλον. Ναι, κατάλαβα. Σκάλιμπε ρε μαλακα, είδες, στόχο. Καρφί. Κάτι βαθιά είναι. Άτε. Δεν γίνεται να κάνει λάθος το Excalibur. Μπορεί να μπερδέψει το μέταλλο, να μην είναι χρυσό, κάτω από κάποιες συνθήκες να μπερδευτεί και να σου βγάλει χαλκό, αλλά θα σου βγάλει κάτι ρε φίλε. Θα στο δώσω. Πάντως στα πόδια σου Ηλία έκανε το. Ναι, στα πόδια μου είναι Αλαντίν. Κοίτα. Αλαντίν. Για πάρ' τον λίγο από εκεί να μπορεί να δουλέψει ο Ηλίας. Α, εκεί που γυρνάει και το ίδιο. Έλα λίγο να δεις τα νούμερα. Τι σταθερά είναι. Είναι σταθερά το νούμερο. Είναι κάποιο μεταλλικό αντικείμενο. Πάρε το Σάρος. Λίγο ακριβώς σου σημαία. Θα το κάνεις από εδώ μέχρι εδώ. Πάλι μην μπορεί να σκολυντά. Δώσε λίγο χώρο. Δώσε λίγο. Αν πάει έτσι που ζει την δουλειά, το έχω πιάσει ήδη. Μα σε έβαλα ακριβώς να το πατήσεις. Όχι, βγάλει. Α, δεν αυτό, θα το δώσω του. Αλάκα. Αλάκα. Άμα δεν το διορθώσει. Το τσιμπήσει. Θα το άλεξα λίγο για να δούμε τώρα όμως. Μπορούμε μία το πλέγμα. Βάλε πλέγμα να δούμε και βάθος.
Πόσο? 780 το δίνει. Ίσα ίσα. 788. Σιδηρούχο, σιδηρομαγνητικό είναι. Το εξωτερικό, το πρέβλημα. Ναι. Μέσα δεν ξέρεις τι μπορεί να είναι. Καλά, ναι, το μόνο σίγουρο. Τι βάθος το έχει? Δες μία και το βάθος. Μαλάκα, Excalibur. Εδώ είμαστε σε Λάκκο, Αντώνη, περνάει νερό όταν βρέξει άσωτο. Κατεβάζει από εδώ πάνω, είναι λίμνη εδώ όλο. Είναι στους 87 πόντους το βγάζει εδώ. 87 συν πλην 30 πόντους. 1 μέτρο. 1 μέτρο. Ναι. Δώσε να δεις να κάνω άλλη μια σάρωση. Κάνε άλλη μια σάρωση, ναι. Μπορείς να κάνεις το καπάκι σάρωση. Με το X-ray μπορείς να το καρφώσεις. Αλλά πάρ' το τώρα όχι από την ίδια πορεία, πάρ' το έτσι. Ναι, για πάρει λίγο πιο μεγάλη επιφάνεια εδώ. Ναι. Πρέπει να πας λίγο πιο πίσω. Αντώνη, μεγαλώσετε λίγο, μην πας εσάς. Θέλω να το πιάσετε να το εστιάσει τώρα, ρε. Είσαι οριακά όμως. Μια χαρά το πάει. Ακριβώς. Η σειρά, αν δεν κάνεις σωστή σειρά, είδες τι είπαν τα παιδιά. Ότι ερχόντουσαν με ένα μηχάνημα αποστάσεων, τους είπα και σταματάγανε εκεί την έρευνα. Δεν είχαν να συνεχίσουν. Αν δεν έχεις αποστατικό, τοπικό, γεωφυσικό, τι πας. Ωραίο. Για να δούμε τι είναι. Το φίλος είναι. Κοίτα να φως ξανά εκεί πέρα, είναι ο φίλος. Μπορεί να χάνει και ένα μέτρο, εντάξει. Ρε εσύ, σε βγάζει εκεί που είναι εκπομπή, όχι εκεί που είναι τα αντικείμενα. Από που βγαίνει εκπομπή. Η εκπομπή εδώ βγαίνει. Τα αντικείμενα βγάζουν εκπομπή, ιονισμό και ηλεκτρόλυση που λέμε στο έδαφος, όπως οι ρίζες ενός δέντρου. Μπορεί το αντικείμενο να είναι εκεί που είναι ο Αντώνης και το να είναι 30-40 εκατοστάρια και η ένδειξη σε ένα αποστάσιο. Γι' αυτό τα χρειάζεσαι όλα. Βέβαια, αν δεν τα έχεις όλα δεν κάνεις τίποτα. Αν δεν βάλεις τοπικό μετά. Δεν πειράζει. Θα αναλύσουμε και μετά, ρε παιδιά. Για τώρα εντάξει, είναι λίγο να δούμε. Να δούμε, θα μπει και στο Voxter. Δεν έχω τελειώσει ακόμα βέβαια τη σάρωση, ο στόχος είναι αυτός εδώ. Ακριβώς. Εκεί που χτύπαγε το δύσκολο τη δουλειά. Αυτό το πια όλες τις φορές το έχουμε πιάσει. Μόλις τελειώσει τώρα τη σάρωση, σου βάλω και το πλέγμα να το δεις. Με τη μία δεν δέσε καθόλου, ούτε είναι, δεν είναι. Δεν δέσε, πάμε και εκεί. Έχουν πάει 3. Εγώ έχω πιάσει ήδη το στόχο γιατί πήγα ακριβώς εδώ. Ελάτε εδώ συμβούλιο. Ποιος κάβει από τους δυο σας? Φέρε τα εργαλεία σου. Τι είπε Θέμης, λουστάρικι γκασμάς. Αυτά είναι τα εργαλεία σας. Είπα εγώ λουστάρικι γκασμάς και βαριό. Τα καλύτερα εργαλεία. Τι σου είπα όταν πήγαμε εκεί? Εγώ εκεί μου βγάζε γκολ. Όταν χτυπάει το Excalibur κάτι είναι αντικείμενο. Τώρα αν είναι... Είναι νόμος ότι... Έτσι. Και τι γίνεται τώρα? Δεν μπορείς να καταλάβεις αν είναι χρυσό. Δεν σου βγάζει ενδείξεις τέρμα στο χρυσό. Γιατί μπορεί να έχει περίβλημα μεταλλικό και πολύ χοντρό. Και να είναι πολύ μικρό μέσα το αντικείμενο. Όπως τον έχω πατήσει εδώ σε ένα. Και μετά βγάζω όλα μέχρι τη μέση. Προς κίτρινο, τα τσίμπαγε. Θέλουμε περιστροφή, λέιζερ και ενδείξεις να ανέβουν. Ενδείξεις να ανέβουν και ήχο. Γιατί εξαρτάται το αντικείμενο. Αν είναι μεγάλο θα το βγάλει τέρμα. Άμα είναι μικρό, τι σου κάνει. Και έχει και το άλλο το καλό. Όταν είσαι στο πεδίο, παίζεις με τα μέταλλα και μπορείς να δεις το ίδιο σημείο με τα άλλα μέταλλα. Μπουρούτζο, χαλκό, τι γίνεται, σίδηρο, πού σε πάει, αν σε πάει εκεί. Οπότε καταλαβαίνεις τι είναι και τι δεν είναι. Τουλάχιστον στο περίβλημα. Λοιπόν, κάτσε να το βάλω μέσα. Εργαλείο, εργαλείο. Εντάξει τώρα, X-ray και. Σου λέει τα χέρια τώρα, κάτσε. Είναι, δεν είναι. Του βάζεις τελείως, έφυγες. Αρκεί να το ξέρεις να το χειρίζεσαι καλά. Αυτό. Κάτσε να το μάθεις. Επιτυχής. Δηλαδή εδώ έχει κάτι μπορεί να... Εδώ λοιπόν ολοκληρώσαμε την έρευνα και εντοπίσαμε ένα σημείο ενδιαφέρον. Οι ενδείξεις όλες είναι για σιδερούχο μέταλλο. Δεν ξέρουμε βέβαια αν το περίβλημα και μέσα έχει κάτι άλλο, θα το δούμε και πιο εκτενέστερα το θέμα. Αλλά η ουσία είναι από όλο αυτό το μεγάλο χώρο εντοπίσαμε ένα σημείο πολύ σημαντικό για μας. Και το παληθεύσανε 3 μηχανήματα: το Excalibur, το X-ray το γεωφυσικό και το EBAC το τοπικό. Οπότε είμαστε στη διαδικασία τώρα πλέον της ανασκαφής. Και εκεί θα δείξει πλέον αν είναι έτσι όπως πιστεύουμε το αντικείμενο.
Κλείσε και πάμε. Αντώνιο! Έλα, άστε κουβέντα και πάμε. Θες να μπεις στα μάξι, Αντώνη? Θες να μπεις στα μάξι, θα τα πείτε? Όχι, πάμε ρε. Όπως ήταν μπήκα τώρα. Αφού θα τα πούμε πάνω, θα τα πούμε. Αυτό φοβόμαστε, γι' αυτό δεν θα πεις τώρα να τα μάξι, να τα πείτε όλα. Σε πειράζω, Κατσαντών! Παρεκτρέπεσαι, Βλάχο. Είμαι κύριος, δεν έχω βγάλει κύχ. Ναι, δεν έχω να πω κουβέντα. Άψογος. Άψογος. Μόνο για σκυλιά συζητώ. Τώρα λίγο ξέφυγε το κόμμα. Όχι, λέει για τα σκυλάκια, ρε παιδιά. Για τα σκυλάκια, είπε, ρε. Τι λόγο κρίνει αυτή, ρε Αντώνη? Δεν Άκου, θα σε κουφάνω τώρα. Είμαστε στο πάρκινγκ. Και όλοι οι γύφτοι, γιατί να έρθουν, έχουν περάσει 3 γύφτοι, δεν σταματάει κανένα σε μένα και στον Νίκο. Άκου, δεν σταματάει κανένα σε μένα και στον Νίκο. Και σταματάνε όλοι στον Αντώνη και βγαίνουν κουβέντα. Και την ώρα, φίλε, πες μου! Ήρθε ο πρώτος και κοζάραν αυτοί ρε από γύρω-γύρω, τα τσιράκια. Και σκάσαν, σου λέει θα πάμε και εμείς. Στην πύλα αυτή. Τι μας πει από εδώ και πίσω? Θα πάμε από άλλο δρόμο. Πυλάγανε, κατάλαβες. Ερχόντουσαν εκεί. Θέλω να στείλω στίγμα. Γιατί λέει ότι θα βγούμε από... Θυμάστε πως ήταν από εδώ πέρα? Κάπου θυμάμαι. Όχι, είπε θα φύγουμε από το... Μάλλον σε πάει να ξέρεις. Δεύτερη μέρα Αρνέα. Ξυπνήσαμε λοιπόν, πάμε για καφέ. Σιγατούλα. Ίσως να έρθει κάποιος. Ας φέρει κάποια μελέτα, να βγω την Ενικό. Ω, δεν πάω να φάω, δεν πάω καφέ θέλω. Μήπως είναι αλλού ρε εσύ ο... Βρήκε άκρη ο Νίκος. Ο κύριος Γιώργος ότι μπορεί να έρθετε, Ναι. αλλά δεν με ενημέρωσε τελικά. Δεν πειράζει. Τι άτομα είστε? 4. Στο 4 το δωμάτιο. 9-6. 6 και 9. Άρα δεν είστε το 4 δωμάτιο που δεν είχα ενημέρωση. Ούτε και για σας μου είπε ότι θα έρθετε. Δεν πειράζει. Καφέ θα πιούμε, θα φτιάξει κανένα. Ναι, θα φτιάξει. Εντάξει. Να βάλω να γίνετε γαλλικός. Βάλτε και γαλλικό, ναι. Ήρθαμε λοιπόν για πρωινό στο πράσινο χωριό, στο εστιατόριο. Είναι η δεύτερη μέρα. Καφέ πρωινό και δρόμο για τη συνέχεια του προγράμματός μας. Καφέ πρωινό και μετά πάμε στο Τσίπουρο. Πάμε στο βουνό. Μετά Τσίπουρο. Μετά Τσίπουρο. Οπότε καφέ πρωινό, βουνό, Τσίπουρο. Αυτή είναι η σειρά που θα ακολουθήσουμε. Και έρευνα πότε? Στο βουνό. Ο νόμιζα θα πάω πάρουμε αέρα στο βουνό. Όχι, εσύ. Θα πάρω καμιά λίρα εγώ λέω. Σωστό και αυτό. Το πρωινό δεν μπορώ να πω ότι με ενθουσίασε. Ήτανε πολύ τίποτα. Δύο τοστάκια, μια μαρμελάδα, λίγο στρατιωτικό τελείως. Πρέπει να το συνηθίζουμε όμως γιατί για τους επόμενους 3 μήνες θα βρισκόμαστε σε αυτό το χώρο αρκετά Σαββατοκύριακα για να ολοκληρώσουμε το έργο μας. Θα δούμε παρόν. Τουλάχιστον 1-2 φορές το μήνα. Ναι. Κοίταξε την υπόθεση αυτή την παίρνουμε στέλος, ακόμα και το χωριό να κατεβάσουμε ολόκληρο κάτω, να το σκάψουμε όλο. Αλλά... Όσο ρε φίλε τώρα δεν χθες τι έδειξε τώρα. Χθες ήταν απίστευτο αυτό που έγινε. Το πρώτο σημείο ενδιαφέρον και στόχος. Ένα στα ένα τώρα. Εντάξει, δεν ήρθαμε και τυχαία εδώ. Έχουμε διαβαστεί πολύ. Εντάξει. Το έχουμε διαβάσει καλά το έργο εδώ πέρα. Είχαμε κάποιους πληροφοριοδότες στην αρχή. Το κίνητρο πάντα παίζει σημαντικό ρόλο. Αλλά
Να σου πω τώρα την πραγματικότητα, εγώ στην αρχή δεν πίστεψα τίποτα. Γιατί τα άκουγα βερεσέ όλα αυτά τώρα. Γιατί παντού στόχοι άκουγα. Παντού όλοι λένε. Όταν με πήρανε τα δύο παιδιά που είναι από εδώ, από τις περιοχές εδώ πέρα, τότε άρχισα και καταλάβαινα ότι υπάρχει μια σοβαρότητα. Και όταν έψαξα και την ιστορία, εκεί πλέον απογειώθηκε το θέμα. Και βέβαια ακολουθήσανε πολλές μαρτυρίες και σοβαροί άνθρωποι τώρα που είναι εδώ τοπικοί παράγοντες και ξέρουν, δεν είναι. Δεν τύχε ωραία, Αντώνη. Πήγαμε στο πρώτο σημείο και κοκκίνησε η Ελλάδα. Κοκκίνησε το τάμπλετ. Ναι, ήταν όλα δυνατά. Πολύ δυνατό. Και το αποστάσεως από την αρχή εκεί πήγε. Πάντως το είδες ότι το Excalibur με το που βάρεσε υπάρχει μέταλλο από κάτω. Δεν έχει σημασία τι μέταλλο έχει. Γιατί δεν. Ήταν το περίβλημα. Το μέσα πώς θα το δει ένα μηχάνημα. Σε τόσο κοντινή απόσταση και με το. Σε τόσο κοντινή απόσταση κάτω από εκεί που περνάει νερό και σε μεταλλικό αντικείμενο ήταν θέμα να το εντοπίσει. Και όμως βάραγε gold. Το gold το βάραγε. Και πάνω που πήγαμε. Άλλη κάτω βάραγε. Το Excalibur από την αρχή έδωσε ότι υπάρχει gold. Το τοπικό και το άλλο βλέπανε περίβλημα. Δεν μπορεί να δεις στο μέσα τι έχει. Και σε τόσο περίβλημα χοντρό. Δεν ξέρεις τι μπορεί να είναι. Αυτό ήταν πολύ χοντρό. Και κάτω από συνθήκες πολύ δύσκολες. Εντάξει, τώρα η ουσία σε όλα αυτά είναι να το φτάνεις μέχρι τέλος. Η δομή ήταν σωστή που ακολουθήσαμε στο πρώτο σημείο. Το αποτέλεσμα ήταν θετικό. Δεν ήταν κάτι τραγικό. Αλλά εντάξει, αυτό που βρέθηκε. Ήταν κάτι μικρό, αλλά ήταν κάτι. Αυτό έχει σημασία. Λίγο από εδώ, λίγο από εκεί. Μαζεύεται το. Μικρό δεν θα έλεγα και τόσο μικρό. Εντάξει, για τα δεδομένα που ακούγαμε ήταν πολύ μικρό. Ελάχιστα. Αλλά μπορεί να μην είναι αυτό το μόνο. Γιατί εδώ οι ιστορίες είναι. Θα δείξουν και το επόμενο χρονικό διάστημα. Αλλά σίγουρα όλα αυτά τα γύρω χωριά από την Αρναία, όταν θα φύγουμε από εδώ, θα είμαστε σίγουροι ότι δεν υπάρχει κάτι. Τουλάχιστον που να μπορούμε να το βρούμε εμείς. Οι δυνατότητες οι δικές μας, έτσι. Γιατί όλα αυτά είναι μέχρι ένα σημείο. Δεν είμαστε θεοί να τα ξέρουμε όλα, αλλά αυτά που μπορούμε να ψάξουμε και έχουμε τις δυνατότητες θα το κάνουμε. Εκεί που θα πάμε, εδώ πέρα υπάρχει ένας τεράστιος όγκος. Μπάξε να γίνεται σε όλο το σημείο που θα Λέω, πάμε. σε αυτό που θα πάμε και εκεί που μπορούμε να το χειριστούμε, θα φέρουμε ένα αποτέλεσμα σίγουρα. Πάντως είναι γαμάτη εμπειρία. Είδες όλα στον κατάλληλο χρόνο πρέπει να είναι. Όλα στον χρόνο που πρέπει. Ο αργοπορημένος σου Μπάτλερ. Έλα Μπάτλερ, φύγαμε. Τις βαλίτσες σας παρακαλώ. Καλά. Και το γυαλί. Θέλετε κάτι άλλο να σας ξεκουράσει, κύριε Αντώνη, βλέπω. Ελάτε να μου ανοίξετε. Δεν το έχω εγώ, μην λέω. Δεν ανησυχώ. Κατσαντώνης. Νικό, πήρε και άλλο τίτλο. Πήρε και του Μπάτλερ τον τίτλο. Μπαίνω σιγά σιγά, εκπαιδεύω. Έτσι. Το κλειδί από τα μάξι μετά, για να γίνω και σοφέρ. Αυτό τώρα λίγο με προβληματίζει, ότι δεν έχει καλό αυτοκίνητο να μικροφέρνεις. Μη σε νοιάζει. Μ' ανησυχεί που δεν έχει καλό αυτοκίνητο να μικροφέρνεις. Όχι, είναι έξυπνος. Εγώ ένα πρόβλημα έχω μόνο. Το αυτοκίνητό του δεν μου κάνει για να μην πηγαίνει. Αυτό είπα. Τώρα με τα χρυσά που πήρε από εδώ θα πάρει ένα μαξάκι. Είσαι καλός οδηγός, δεν μπορώ να πω. Το αυτοκίνητο σου λέω προβληματίζει, δεν είμαι άνετα μέσα. Με δεσμεύει. Θα κάνεις μια χορηγία, θα το γεμίσει όλο αυτό κόλλητα βλάχο στήμ και αγορά χρυσό δίπλα και θα το εγχωρώ. Και θα μου πάρεις ένα SUV μικρό, δεν έχουμε και φθηνό. Από εδώ. Μην χάνεις τον δρόμο σου. Μην χάνεις τον προορισμό σου. Να το SUV του καλύτερο SUV. Dacia Duster. Όχι ρε. Αυτό το κορυδάκι δεν θα μου τα μάξι μαλάκα. Αυτό για λέω, δεν είπα εγώ δεν είπα καλά. Αυτό και να μου το χαρίζανε θα ντρεπόμουν να μπω μέσα. Είναι το πιο απέσιο αμάξι. Αλλά εσύ τα θες όλα wow. Όμως είναι ωραίο, αλλά σου. Και πρέπει να αλλάξει αυτό ότι μιλάς πολύ. Προχώρα. Να βάζεις γυαλό. Αυτά θα τα βάλεις στον αέρα ή θα βάζεις αυτά που σε συμφέρουν. Προχώρα Μπάτλερ. Ο Μπάτλερ σου είναι δυνατός, δεν είναι κακαλίτο. Ανέβασε τότε. Τα ανέβασε, νομίζετε. Σας αγιώνετε την πόρτα, ορίστε. Μετά από εσάς πάντα. Όχι, και πρώτος μπες. Δεν με πειράζει. Περιμένεις λίγο να κλείσει την πόρτα μόνο. Να κλείσει την πόρτα. Ορίστε κύριε Βλάχο. Ωραία, τώρα μπορούμε να μαζέψουμε. Εγώ έχω μαζέψει τα πράγματά μου, δεν θα ταλαιπωρήσω πολύ. Έτοιμος δάσκαλε. Έτοιμος. Κάτσε λίγο δάσκαλε. Θα γελώνει πολλά.
Δυστυχώς, Αντώνη, να το πούμε και αυτό, δεν διδάσκεται πλέον η ιστορία μας στα σχολεία. Μέγας Αλέξανδρος, Βαλκανική πολέμη, Παύλος Μελάς, όλα επιγραμματικά. Να το πούμε. Αυτή είναι η πραγματική ιστορία μας και δεν διδάσκεται πλέον. Η απελευθέρωση της Αρνέας, αδέλφια, σας εφέραμε την ελευθερία που επορθούσαμε Άκου πάτο δεν είναι την 9, είναι 90. Καλημέρα. Τι γίνεται? Τι πήγες Πουλικούτα, γιατί... Όχι, αγρά δεν είναι. Αλλά είναι κοντινά τα χωριά, απέναντι είναι Στανός. Ναι. Παλιοχώρη είναι δίπλα. Νεοχώρη είναι δίπλα στα 6 χιλιόμετρα. Είναι όλοι κοντά. Βαρβάρα είναι πίσω από το βουνό. Είμαστε, τα χωριά είναι κοντά. Και το πιο μεγάλο χωριό είναι η Αρνέα, δηλαδή. Το πιο μεγάλο στην περιοχή είναι η Μεγάλη Παναγία και μετά είναι η Ερισσός. Α, η Μεγάλη Παναγία. Πόση ώρα είναι από εδώ η Μεγάλη Παναγία? Δεν είναι κάτι 10 λεπτά μέρα. Α, μπορούμε να πάμε δηλαδή να το. Βγαίνεις στον περιφερειακό. Τώρα μην βγεις από εδώ, πες μες στην Αρνέα, βγεις στον περιφερειακό, θα πας στα φανάρια κάτω στο Παλιχώρι και δίπλα, ναι. Κάτσε παιδιά, μην φεύγει. Έλα! Θα κάνω πίσω εδώ. Μέσα να μπείτε ρε στα Γιώρους. Να μπούμε και εκεί. Εδώ λοιπόν έχουμε δει πώς μεταφέρουν τα ξύλα. Γιατί αυτό το βήμα είναι... Ψάχνουμε μετά να βρούμε δουλειά. Όχι. Εκμετάλλευση ζώων αυτή. Εδώ πώς λέγεται το επάγγελμά σου αυτό? Πώς είναι το επάγγελμά σου αυτό? Υλοτομία. Υλοτομία, με γαϊδούρια. Όχι, δεν είναι γαϊδούρια, είναι άλογο και μουλάρια. Α, άλλο. Και έχει πολλούς που το κάνουν αυτό? Κοίτα παλιά εδώ είχε... Όλοι μπορεί χαλκιδικέ. Ήταν έτσι, Υλοτόμοι πάντως είναι το επάγγελμα. Εδώ κοίτα, ο κόσμος ασχολούνται με δύο πράγματα. Η βάση έτσι ήταν τα ξύλα και η δεύτερη ήταν τα μεταλλιά. Εδώ η περιοχή έφευγαν κόσμος από εδώ και πήγαιναν στο Βέλγιο όχι σαν εργάτες. Μετάλλιο. Κατάλαβες? Μεταλλορίκη, Μεταλλορίκη. Έφευγαν από εδώ και πήγαιναν, δούλευαν τότε τις στοές του Βέλγιο και δεν ήταν, πώς θα σου πω, δεν πήγαιναν σαν πρώτη φορά μπαίνουν στη γαλαρία μέσα. Ξέραν δουλειά. Έμπαιναν μέσα στη γαλαρία και λέγανε ότι θα κάνει αυτό και αυτό. Γιατί ξέραν ότι ήταν στο μεταλλείο. Τι μίλησε. Είναι τροφία όπως πάντα. Εντάξει, οι партίες έχουν τροφίες, αλλά ξύλα και μεταλλείο. Πολύ μεταλλείο. Στην Αγία Παρασκευή κάτι που την κλειστή, τον Άγιο Στέφανο. Πήγατε μέσα στον Άγιο Στέφανο? Χαζέψαμε. Πιο ωραία εκκλησία που έχω δει. Κάκι αυτή το 5. Το ξέρω, το διάβασα την ιστορία. Γι' αυτό βρήκαμε και αυτά που βρήκαν. Και ένα άλλο που βρήκαν τελευταία, έγινε μεγάλος δώρος, έχει μια εκκλησία φεύγοντας για Θεσσαλονίκη, στο δεξί στο χέρι Άγιος Μόδιστος. Α, ο Άγιος Μόδιστος, το έχω ακούσει και αυτό. Εκεί βρήκαν. Με τις μουργίες, οι δύο μουργίες βρήκαν. Τώρα τι βρήκαν, πάντως τα πήραν νύχτα και έφυγαν. Όπως γίνεται συνήθως. Καλά είναι να βγαίνουν από το χώμα αυτά για να τα παίρνει κανένας άνθρωπος. Δεν ήταν στο χώμα. Πάμε και πάμε για μία, γιατί περνάει η ώρα να πάρουμε και το Γιάννη να Πάμε και να μετά πάρουμε το ιστό να τα κάνουμε. Άντε πάλι με το τσιγάρο, μα κάτω στον δρόμο. Σημάδια ποια είναι. Για πέμε και θα σου πω. Τώρα πολλά είναι. Καταρχάς τα σημάδια δεν ξέρεις, πρέπει να τα αξιολογήσεις ποιος τα έχει κάνει. Πάρτε και τα δύο. Δάψτε το καφέ. Θα κατεβεί κουτσιρικάς. Είδες. Καφέ δεν έχουμε να σου δώσουμε. Ποιος τα έκανε τα σημάδια? Τα έκανε υλοτόμος, τα έκανε βοσκός, τα έκανε... Ποιος τα έχει κάνει? Αντάρτης τα κάνει. Πώς το ξέρεις αυτό, πώς το πιστοποιείτε αυτό? Κοίτα δεις τώρα, εδώ πάμε ψηλά στα βουνά αυτά τα δικά μας, τις παλιές ουξιές, εγώ βρήκα πολλά σημάδια. Αφού είχαν καεί τότε στον φίλο, πώς τα βρήκες? Όχι. Καεί και φίλιουσα. Το βουνό είναι αυτό ρε. Το δέντρο ξέρει αυτός πόσο χρονών είναι, Αντώνη. Το βουνό είναι αυτό. Κολμώντας
το κομμάτι που φεύγει πίσω κατά το Παλιχώρι και την Μεγάλη Παναγία ήταν βοσκότοπος, μια ζωή. Εκεί δεν έρχεσαν χειρομοβίδες, δεν έρχεσαν τίποτα. Κάηκε από εδώ από την Αρνέα και όλο για τον Πουλίγυρο. Αυτό κάηκε, γι' αυτό είναι καινούργια η οξιά. Παλιές οι οξιές, όπου βρεις παλιές οξιές ή παλιά δέντρα, γράφανε πάνω. Αλφα λάμδα, μη λάμδα. Εντάξει, αυτά μπορεί να είναι και αρχικά φρατιωτών. Τσουμπανία ήταν, ρε. Κτηνοτρόφοι, πιτσιρίκια, την εποχή. Παππούδες τώρα 85 χρονών. Ναι, εκείνοι έκαναν αυτά τα σημάδια. Έγραφαν. Αυτό ναι. Γεννήθηκε η Δημήτρης μας. Αυτό έγραφαν. Ξέρεις τι γράφει. Άντε πάμε τα παιδιά. Πάμε γιατί περνάει η ώρα και πρέπει. Ευχαριστούμε πολύ για τις πληροφορίες και για την παρέα που μας έκανες και είδαμε και κάτι που δεν έχουμε ξαναδεί με τα βουλάρια. Ωραίες εικόνες. Εμείς είμαστε Αθηναίοι, πότε τα δούμε αυτά. Καλά, δεν μας άφηνε κανένας, είμαστε από χωριά, αλλά στην Αθήνα πότε τα βρεις αυτά. Ειρηνοδικείο. Μεγάλο χωριό. Ωραίο χωριό, να ζήσεις. Με ζωή, πολύ ζωή, ειδικά το βράδυ πολύ ζωή. Πάρα πολύ, τι είναι. Όλα φίλε. Ευχαριστώ πολύ. Καλά, καλή συνέχεια. Να πάρω καφέ. Το βούστησε. Τι κουρκουσούρου είσαι, ωραία κατσάντα. Να πάω να πιω καλό καφέ. Για σένα δουλεύει ρε. Για σένα δουλεύει ρε. Τι είπες? Του λέω πού θα πιούμε καλό φρέντο. Μου λέει εκτός από πάμε εδώ. Πού? Ρε για σένα δουλεύει ρε. Δεν είναι πολύ λόγο. Καλό καφέ. Πώς τον εννοείς του καλό του καφέ? Καλό φρέντο ρε φίλε, να πιω φρέντο. Ποιος θα το φτιάξει είναι η ουσία, δεν είναι ο καφές. Τι χέρια, τι τεχνική θα δουλεύει. Πάμε. Να φτιάξω καλό καφέ, θα το βάλει. Κατσατό. Ρε εσύ, ποιο είναι αυτό το μορφόπεδο? Ποιο είναι αυτό το μορφόπεδο? Ο Κατσαντώνης! Εσείς εδώ, τι κάνετε στην Αρνέα? Γεια σου Κατσαντώνη γάτε, άντρα του σεξ και του καράτε. Και του καράτε. Λοιπόν, θα κεράσω καφεδάκι, τι καφεδάκι θα πιείτε? Λοιπόν, πού πάτε? Φεύγουμε εμείς. Εμείς φεύγουμε, εσύ πού πας? Ωραία. Εσύ και πού τώρα? Πιες τα καφεδάκια και ξέρω έρθω. Εμείς φεύγουμε για Αθήνα. Κάντε τη βόλτα σας, εγώ κάτι βρήκα εδώ που μου άρεσε και θα μείνω. Φεύγουμε για Αθήνα εμείς. Κάτσε στο Πασαλιμάνι. Στο Πασαλιμάνι εδώ, θα ρίξω άγκυρα. Το σκέφτομαι πολύ. Άντε καλή αντάμωση. Λέμε. Ξέρει αυτός, ξέρει. Είχα μπερδευτεί αν έπαιρνε σκέτο ή μέτριο. Καμία σχέση. Αυτό είχα μπερδευτεί. Έλα. Όχι. Ένα μπούστι δεν ξέρω τι πίνω ρε μαλάκα. Όχι, πάμε κάνουμε κάνα τσιγάρο έξω. Τα κουλουράκια είναι και πάντα σε τετρό. Έλα μωρέ τώρα δεν θες. Όχι ρε. Δεν θέλω, δεν θα βρω. Ναι μαλάκα, δεν χρειάζεται ένα μεζεράκι δεν θέλω. Κάτω μπισκοτάκια. Γι' αυτό έχει από την κάβα το καταλαβαίνω. Για χωριό φίλε ήταν μαγαζάρο το τόσο τομέα. Φίλε ότι στην Αθήνα δεν είναι. Άμα πάρεις Johnny Blaze σε μπάτα, περισσότερο δεν έχουν. Ναι, τα special δεν τα βάζουν τα τόσο ακριβά. Άντε ας φορείς κάνα μαύρο. Μαύρο, έχω και καμιά βότκα, καμιά μπελβεντέρ, καμιά σιρόπ. Πάμε. Μόλις πήραμε καφέ από το καφέ Πασαλιμάνι το όνομα. Πολύ ωραίο καφέ, πολύ ωραίο μαγαζί. Νομίζω ότι είναι από τα πιο ωραία μαγαζιά της Αρνέας που πήγαμε αυτές τις μέρες. Όχι, ωραίο ήταν. Για επαρχιακό μαγαζί, πολύ καλό. Ναι, φίλε. Πάμε τώρα να δούμε και τα άλλα αξιοθέατα της Αρνέας και των υπόλοιπων χωριών τριγύρω.
λέτε, τι εντύπωση σας άφησε το συγκεκριμένο χωριό της Αρνέας? Εντάξει, Αντωνίου, ένα χωριό. Τι εντύπωση άφησε ένα χωριό? Εντάξει, έχει μερικά έτσι ωραία κτίρια όπως έχουν περισσότερα χωριά. Ξέρω, το χωριά μου πας έχει ωραία κτίρια. Okay. Λοιπόν. Εντάξει, και το Μέτσοβο είναι ωραίο και το Νηφαίο είναι ωραίο. Και το χωριό μου είναι ωραίο. Εντάξει, όλα. Δεν είναι κάτι πάντως wow, έτσι κάτι πολύ εντυπωσιακό. Είναι ένα ωραίο χωριουδάκι. Ορεινό, ωραίο χωριό, κοντά στο Αγιώρο. Ωραία χτίσματα, ωραία χτίσματα. Στο βράδυ νέκρα τίποτα δεν είχε. Καλά, από ζωή δεν μιλάμε, ότι έτσι και μείνεις εδώ 3 μέρες θα κάνεις το λύκο. Μπράβο, από ταβέρνες, λίγα πραγματάκια. Και ένα μαγαζάκι, ένα μπαράκι, να κάνει λίγο καφέ, να πιεις ένα ποτάκι σαν ψέματα. Εντάξει. Χωριό ρε Αντώνη, ένα χωριό πες μου, ένα χωριό τι μπορεί να είναι, τι να σου προσφέρει ένα χωριό? Κοίταξε, θα περίμενα πιο εντυπωσιακό φαγητό παραδοσιακό, δηλαδή στο πράσινο χωριό που μείναμε τα δωμάτια ήταν πολύ μέτρια. Το πρωινό ήταν έσχος, έτσι στρατιωτικό τελείως, δεν ήταν κάτι φοβερό. Αυτό που φάγαμε στο πράσινο χωριό, πάλι το μενού δεν ήταν και το για χωριό, γιατί στο χωριό περιμένεις πιο παραδοσιακά πράγματα. Αυτά θα τρως και στην Αθήνα και πολύ πιο καλύτερα. Εσείς παιδιά τι λέτε? Κύριε Κατσαντώνη, τι λέτε το λόγο? Βεβαίως. Ο κ. Βλάχος πρώτος. Όπως τα είπατε κι εσείς, είναι ένα χωριό που έχει διάφορες επιλογές. Εντάξει, δεν είναι τόσο wow. Έχει να δώσει πράγματα, όπως το κάθε χωριό βέβαια. Μια απόδοση για 2 μέρες μετά. Αυτό δεν είναι διήμερο, δεν είναι κάτι άλλο. Για ένα διημεράκι είναι καλά. Δεν μπορεί να σε κρατήσει κάτι εδώ πέρα. Γιατί παιδιά εσείς είχε πει κανένα ότι είναι καλύτερα? Τι περιμένατε δηλαδή? Εγώ περίμενα πιο εντυπωσιακά πράγματα. Ναι, όχι μόνο, τι πιο εντυπωσιακά? Πας σε ένα χωριό τώρα στη μέση του πουθενά να έχεις εντυπωσιακά τι? Δηλαδή αν πας στη... Ρε παιδί μου πήγαινε πιο καλό φαγητό, πιο καλά δωμάτια, είναι πιο προσεγμένα πράγματα, ήταν πολύ προχειρά όλα. Σαν ζωή δεν βλέπω να έχει κάτι το βράδυ. Δηλαδή ένα καφέ είδαμε που ήταν μαζεμένος όλος ο κόσμος, αυτό το, πώς το είπαμε? Το Πασαλιμάνι. Ένα λίγο πιο πάνω που φάγαμε κάτι μπέργκερ, δεν ήταν και κάτι. Δηλαδή μετά τις 11-10 δεν υπάρχει ψυχή, Παρασκευή βράδυ. Συμπαθητικά είναι, εντάξει, είναι ένα συμπαθητικό χωριό και για 2 μέρες. Για παραπάνω δεν έχει. Έχει πιο πολύ κίνηση. Τα παιδιά είναι όπως όλα τα μέρη που έχουμε πάει στην Ελλάδα. Είναι ένα κανονικό χωριό. Έχει τα ωραία του, έχει τα μέτριά του, έχει τα άσχημα του. Αλλά δεν πάμε να είναι ένα χωριό. Πάμε. Πώς θα ανέβουμε μετά από 600. Δεν κάνουμε όλο. Οριακά πρέπει να είναι. Από εδώ. Πάμε λίγο πιο κάτω. Να, εκεί που... Καλά να λες. Να, μπράβο, εκεί ήταν ωραία να χτυπήσουμε για αυτό το μέρο. Δεν γνωρίζω τον τόπο, λέω, Αντώνη. Δεξιά. Εδώ μέσα, μέσα στο λάκκο. Έχει μονοπάτι, πάει, αλλά δεν θέλετε να πάμε, εντάξει.
Έχουμε ένδειξη. Πάλι προς αυτή την κατεύθυνση. Ακούς? Θέλουμε να δω λίγο. Ναι, τράβαμε λίγο. Λίγο. Μας αδερφεί. Πάρε εδώ την κάμερα. Έχει εδώ και... Ξέρεις τι, δεν ανεβάζει όμως. Δεν ανεβάζει τις μπάρες, αυτό το είδα κι εγώ. Δεν ανεβάζει. Δεν σου δίνει ένδειξη. Αλλά το βλέπω ότι είναι πολύ ασθενές το σημείο. Ασθενές είναι. Απλά έχει μια γραμμή προς τα εκεί. Μήπως επειδή είναι πολύ κάτω βάθος μες στο λάκκο, δεν είμαστε και έτσι πολύ καλά έτσι σαν ένδειξη. Είμαστε λίγο μακριά. Αυτό είναι καλό ότι είμαστε από ψηλά. Ναι. Είμαστε λίγο μακριά όμως. Εντάξει, έχει σίδερο, gold, σίδερο, gold. Σίδερο gold, αυτό είδα κι εγώ. Χρυσό σίδερο, iron και... Εδώ τώρα κλικάρφος. Έλα. Έλα. Μπέρδεψα τους δρόμους ρε φίλε, είναι βράδυ. Τι? Μπέρδεψα τους δρόμους, από λάθος μέρος χτυπάμε. Τι θα κάνουμε τώρα μες τη νύχτα. Πόσο μέτρο είπες, 600 είπες? Ναι. Ωραία, Ναι. Πάει αμάξι από εκεί. Έχει άλλο δρόμο, λέει, που πάει καλύτερα. Γυρίσαμε μέσα. Βγάλαμε το γυρίσαμε. Ναι, ξέρω. Να τους λένε, ξέρεις εσύ. Βάλε GPS γιατί αυτή δεν είναι... Έχουμε το κεντρικό τώρα. Αυτό είναι από εδώ που αν κατέβαινες λίγο ακόμα κάτω, δεν ανεβαίναμε. Ναι. Δεν ανεβαίναμε. Και η ένδειξη που πήρες που μας είπες είναι καμιά ένδειξη? Πήρε μια ένδειξη εκεί κάπου στο χάος. Τώρα πήγαινε μέσα εδώ. Για Αρνέα πάμε αριστερά εμείς, Ναι, πάνω. Οπότε... Βάλτε το GPS όμως γιατί είχατε διασταυρώσεις λίγο έτσι μη. Εντάξει. Έγινε, θα μιλήσουμε το πρωί. Τα ενδιαφέροντα σου είπα που ήρθε η μέρα φίλο μου. Θα πάμε μέρα μου. Εντάξει. Καλό βράδυ. Θα τα πούμε, καλό βράδυ, ευχαριστώ πολύ. Ο πρώτος κύκλος της έρευνας τελείωσε στην Αρνέα. Τα ευρήματα ήταν πολλά και σημαντικά. Σε πρώτη φάση ανακαλύψαμε αρκετά σημεία ενδιαφέρον και μάλιστα σε κάποια φτάσαμε και σχεδόν πολύ κοντά στο επιθυμητό στόχο μας. Σίγουρα θα χρειαστούν αρκετούς μήνες να ψάχνουμε στην περιοχή γιατί το ενδιαφέρον είναι πάρα πολύ μεγάλο. Πώς σας φάνηκε παιδιά γενικά όλη αυτή η εμπειρία της έρευνας? Φοβερή γιατί είχε πάρα πολλά σημεία με ένδειξεις αξιόλογα και έχει να δείξει πολλά ακόμα στις φορές που θα σκεφτούμε. Πάντως η ουσία είναι ότι όλες οι πληροφορίες βγήκαν αληθινές. Ναι, ξεκίνησε από μια αναφορά που ποτέ δεν δώσαμε σημασία και εξελίχθηκε συμπτωματικά από άλλους ανθρώπους που
Μας οδήγησε και επιβεβαιώνεται 100% ότι εκεί υπάρχει ενδιαφέρον. Καταρχάς το είδαμε με τα μάτια μας. Αντώνη, να σου πω κάτι, όπου κάψαμε και είδαμε. Όπου καταρχάς όπου πήραμε ενδείξεις, είχε με τα μηχανήματα, πήραμε και με τα 3 μηχανήματα και με το αποστατικό και με το σκάνερ και με το τοπικό. Βρήκαμε από το σημείο που θέλαμε. Βρήκαμε τα κενά και τα αντικείμενα που υπήρχαν μέσα. Τι άλλο. Πρώτη έρευνα, πρώτο Σαββατοκύριακο. Και έχουμε ακόμα πάρα πολλά Σαββατοκύριακα να πάμε Αρνέα για να κάνουμε αυτό. Στο πρώτο σημείο που σκάψαμε, είχαμε 100% επιτυχία. Εγώ πιστεύω, παιδιά, ότι μέχρι αρχές καλοκαιριού θα είμαστε πολλά Σαββατοκύριακα και συχνά. Δεν βγαίνει αυτή η δουλειά με τόσα σημεία ενδιαφέρον, δεν βγαίνουν με τόσο λίγες προσελεύσεις. Χρειάζεται χρόνος. Δηλαδή εκεί πρέπει να πας να μείνεις μια εβδομάδα κάθε φορά που πηγαίνεις για να φέρεις γρήγορα αποτελέσματα. Εμείς τώρα με Σαββατοκύριακα που έχουμε και είναι δύσκολο, ο χρόνος είναι πολύ περιορισμένος. Τώρα όμως έχουμε στοχεύσει σημεία. Τώρα έχουμε φίλοι ενδείξεις, τώρα δεν έχουμε μαρτυρίες. Ναι. Τώρα είμαστε πλέον σε κατάσταση που ξέρουμε ακριβώς, τουλάχιστον στα πρώτα που ψάξαμε, στα πρώτα σημεία. Τρώγοντας ανοίγει ώρες που λένε. Το πρώτο σημείο το ανοίξαμε, το είδαμε, είναι ξεκάθαρο. Μπήκαμε μέσα, πήραμε αυτά που έπρεπε να πάρουμε, τελειώσαμε. Εντάξει, ήταν 100% επιτυχία. Και πώς ακόμα έχει. Για τρώγοντας τη διόρεξη. Εμείς θα πάμε σε 3-4 σημεία που έχουμε σκανάρει, έχουμε βρει το αποτέλεσμα που θέλουμε. Από εκεί πέρα, φίλε. Και πόσοι μας πλησιάσαν από την Αρνέα για να μας δώσουν πληροφορίες. Πόσο, δηλαδή δεν το περιμέναμε τέτοια. Φίλε, από την Αρνέα, από τον Ταξιάρχη, από τη Μεγάλη Παναγία. Μεγάλη Παναγία. Άνθρωπος μας είπε σημεία. Δηλαδή ξαφνικά πήγαμε εκεί και μας γνωρίσανε πάρα πολύ, εντάξει. Αυτό είναι ήταν ένα θετικό την ιστορία, ότι μας γνωρίσανε και ήρθαν και μας είπαν ιστορίες. Όπου καθόμασταν να φάμε ή να πιούμε καφέ, μας λέγανε, όλο και κάποιος μας πλησίαζε και μας έλεγε και κάτι. Οπότε είδαμε ότι είναι ένα χωριό που όλοι στην ουσία ψάχνουνε, γιατί έχουν πληροφορίες. Μέχρι ο υλοτόμος μας είπε ότι στα βουνά πάνω έχει βρει σημάδια και σπηλιές και χιλιαδιό. Οπότε έχουμε πάρα πολλά στοιχεία. Είναι από τις λίγες περιπτώσεις που από την πρώτη μας έρευνα διαπιστώσαμε ότι έχει πραγματικά στοιχεία. Χαίρομαι πολύ γιατί σε αυτό το χωριό έχει να μας δώσει πολλά ακόμα. Σίγουρα. Να δω έχω τα κλειδιά από το αυτοκίνητο εδώ. Καλά βγάλω τώρα. Περίμενε μωρέ story. Να δω έχω τα κλειδιά από το αυτοκίνητο εδώ. Μην τα ξέχασες. Άμα τα ξέχασα. Θα σε πάμε Γιάννη. Όχι. Θα πάμε μείνουμε Γιάννη. Φτάσαμε λοιπόν να αφήσουμε τον Ηλία στη Θεσσαλονίκη. Τέλος η αποστολή. Τα βρήκες. Τα βρήκες. Όλα κομπλέ. Αλλιώς είχαμε και μια καλή ευκαιρία να κάνουμε το ραντεβού μας για ένα. Λιάκο, τέλος η αποστολή μας. Την παράλληλη εβδομάδα πάλι. Πότε? Την παράλληλη εβδομάδα. Σε 15 μέρες. 15 μέρες. Σε 15 μέρες πάλι. Σε αυτό το χωριό γνωρίσαμε ευχάριστους και φιλόξενους ανθρώπους. Δοκιμάσαμε τοπικές γεύσεις σε παραδοσιακά μαγαζιά και ταβέρνες και απολαύσαμε έναν καφέ κάτω από τον πλάτανο της πλατείας. Περπατήσαμε στα σοκάκια και είδαμε τη μοναδική αρχιτεκτονική των σπιτιών και βέβαια η έντονη επιθυμία μας να ψάξουμε για το μυθικό θησαυρό δεν άφησε απαρατήρητο τίποτα.
Πιθαμή προς πιθαμή ψάξαμε κάθε σημείο ενδιαφέρον, από τη μια άκρη έως την άλλη του χωριού, και συνεχίσαμε και στα βουνά, κάθε μονοπάτι και κάθε δύσβατο σημείο. Δεν θα μπορούσαμε να κρύψουμε τον ενθουσιασμό μας για το τι εντοπίσαμε και τα πόσα στοιχεία βρήκαμε που μας οδηγούν σε ένα συγκεκριμένο σημείο, που φανερώνει ότι ο θρυλικός θησαυρός έχει στοιχεία πραγματικά. Σίγουρα η ποσότητα που αναφέρει ο μύθος δεν ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα, αλλά αυτό εμείς που είδαμε με τα μάτια μας από την ανακάλυψη που κάναμε ήταν κάτι αρκετά ικανοποιητικό για τα δικά μας δεδομένα. Τελικά στη ζωή μας τίποτα δεν είναι τυχαίο. Η αποζημίωσή μας ήταν το θετικό αποτέλεσμα της έρευνας. Το θεϊκό κάρμα ευτυχώς ήταν με το μέρος μας και σε αυτή την περίπτωση. Η Ελλάδα είναι μια χώρα με πληθώρα ιστοριών χαμένων και κρυμμένων θησαυρών. Χρειάζεται μόνο να πάρεις τη σωστή απόφαση. Και ποια είναι αυτή? Να απευθυνθείς σε σωστούς επαγγελματίες. Ο τεχνολογικός εξοπλισμός και η εμπειρία θα φέρουν το θετικότερο αποτέλεσμα.